Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Σεγγούνης Δημήτριος, είμαι φοιτητής στο τμήμα Πληροφορικής του Ιωνίου Πανεπιστημίου και αυτή είναι η εργασία που πραγματοποιείται στα πλαίσια του μαθήματος Διδακτική της Πληροφορικής. Παρακάτω έχουμε μια εργασία στην οποία μας αναποθέτει ένα διάγραμμα ροής και εμείς στο πρώτο ερώτημα καλούμαστε να γράψουμε σε γλώσσα, σε πρόγραμμα, τον κώδικα που αναπαριστάται στο διάγραμμα ροής. Όπως βλέπουμε στο παρακάτω διάγραμμα ροής, το πιο σημαντικό που παρατηρούμε είναι πως υπάρχει μία επανάληψη. Όπως όλοι ξέρουμε, μόνο 2 από τις 3 δομές επαναλήψεων μπορούν να χρησιμοποιηθούν και να αποτυπωθούν σε διάγραμμα ροής και αυτές είναι η όσο και η μέχρις ότου. Παρ' όλα αυτά, στη μέχρις ότου υπάρχει μια μικρή διαφορά. Πρέπει ο βρόχος της επανάληψης να είναι διαφορετικός. Δηλαδή, ας πούμε, παρακάτω βλέπουμε ότι ο βρόχος της επανάληψης είναι το i μικρότερο ή ίσο του 3. Για να μπει η μέχρις ότου πρέπει να κάνουμε αντιστροφή και να είναι i μεγαλύτερο του 3. Ενώ η όσο χρησιμοποιεί ακριβώς την ίδια συνθήκη που βρίσκεται εκεί πέρα. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε μετατρέποντας το διάγραμμα ροής σε πρόγραμμα σε ψευδογλώσσα. Ξεκινώντας, θα ξεκινήσουμε γράφοντας πρόγραμμα άσκηση 3. Το άσκηση 3 είναι το όνομα του προγράμματος, εγώ το διάλεξα αυτό το όνομα, δεν μας πειράζει κάθε φορά τι όνομα θα έχει ένα πρόγραμμα, αρκεί να είναι σωστή η σύνταξή του, δηλαδή να μην ξεκινάμε με δεσμευμένες λέξεις, να μην υπάρχουν και να αναχωρίζονται με κάτω παύλα αν χρειάζεται χώρισμα κιόλας κτλ. Παρακάτω θα αναγράψουμε τις μεταβλητές μας, οι οποίες είναι οι ακέραιες μεταβλητές σίγουρα, γιατί έχουμε το i που είναι ο μετρητής μας. Και μετά εγώ θεώρησα πως ο πίνακας είναι ακέραια τιμή, γιατί δεν μας έλεγε κάτι στην εκφώνηση του προγράμματος. Οπότε έβαλα και τον πίνακά μας ότι θα δέχεται ακέραιες τιμές, αλλά και το S που σίγουρα μας δείχνει το άθροισμα και από τη στιγμή που ο πίνακας θεωρείται ακέραιος, τότε θα είναι και το S ακέραιο. Παρ' όλα αυτά όμως έχουμε μία διαίρεση με το 3 όπως θα δούμε στο τέλος του διαγράμματος, ο οποίος μέσος όρος όμως δεν είμαστε σίγουροι αν θα είναι πραγματικός ή όχι. Σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να είναι πραγματικός, σε άλλες μπορεί να μην είναι. Οπότε εγώ το έβαλα στις πραγματικές. Και αφού είναι και διά του 3, θα βγάλει σίγουρα μια πραγματική τιμή. Ξεκινάμε τώρα, αρχή. Γράφουμε το S εκχώρησε 0, το I εκχώρησε 3. Αυτά είναι τα γνωστά, απλά αντιγράφουμε τις εντολές. Και μετά ξεκινάει ο βρόχος της επανάληψής μας. Να πω την αλήθεια μου, εγώ βολεύομαι περισσότερο να χρησιμοποιώ την μέχρις ότου από ένα διάγραμμα ροής σε ένα πρόγραμμα σε ψευδογλώσσα όταν κάνω την μετατροπή. Απλώς πρέπει να προσέξουμε, γιατί θα πρέπει η συνθήκη μέσα σε μία μέχρις ότου όταν φεύγει από ένα διάγραμμα ροής και πάει σε μια ψευδογλώσσα να είναι αντίστροφη. Δηλαδή εδώ που έχουμε τώρα i μικρότερο ίσο του 3, εμείς στο τέλος της επανάληψης θα γράψουμε μέχρις ότου i μεγαλύτερο του 3. Θα ξεκινήσουμε όμως γράφοντας το αρχή επανάληψης, θα παραλείψουμε τη συνθήκη επανάληψης, θα γράψουμε διάβασε μη του i, s εκχώρησε as συν μη του i και i εκχώρησε i συν 1, ο μετρητής μας δηλαδή. Και τώρα θα πάμε στην εντολή που είναι για την επανάληψη και μέχρις ότου θα μπει i μεγαλύτερο του 3. Σε περίπτωση που βάζαμε την όσο, που θα ήταν εξίσου σωστό, θα το βάζαμε στην αρχή, απλά θα βάζαμε όσο i μικρότερο ή ίσο του 3 επανέλαβε. Δηλαδή είναι το ίδιο πράγμα. Και συνεχίζουμε μετά που βλέπουμε ότι τελειώνει το πρόγραμμα, συνεχίζουμε, αναγράφουμε πάλι τις ίδιες εντολές, μέσος όρος εκχώρησε S δια 3, αποτελέσματα του μη όμικρον εννοεί να γράψουμε την εντολή γράψε μέσος όρος και τέλος προγράμματος. Αυτή ήταν η μετατροπή από το διάγραμμα ροής σε μία ψευδογλώσσα χρησιμοποιώντας τη μέχρις ότου. Θα ήταν ακριβώς το ίδιο αν χρησιμοποιήσαμε την όσο, απλά όπως είπα και πριν, θα είχε αντιστραφεί η συνθήκη. Στο δεύτερο υποερώτημα λοιπόν, η άσκηση μας ζητάει να υπολογίσουμε και να παρουσιάσουμε τον πίνακα τιμών, τοποθετώντας τις δικές μας τιμές στο μη του i. Θα ξεκινήσουμε πρώτα φτιάχνοντας τον πίνακα τιμών και φτιάχνοντας κάθε κελί ξεχωριστά. Στο πρώτο κελί θα γράφουμε όλες τις εντολές. Στο δεύτερο θα βάλουμε την τιμή του μη του 1, στο δεύτερο την τιμή του μη του 2 και στο τρίτο την τιμή του μη του 3.
Μετά θα προχωρήσουμε γράφοντας το I, που είναι ο μετρητής, ο οποίος θα αλλάζει μέσα στο πρόγραμμα. Στη συνέχεια θα βάλουμε το S, που είναι το άθροισμα, και εν τέλει θα βάλουμε τον μέσο όρο στο τελευταίο σκαλί, το οποίο θα μας εμφανίσει μόνο στο τέλος ποια είναι η τιμή του. Ξεκινάμε πρώτα με την εντολή S εκχώρησε 0, οπότε γράφουμε εντολή S εκχώρησε 0 και πάμε στην ευθεία του S και γράφουμε από κάτω την τιμή 0, διότι αυτό μας ζητάει το πρόγραμμα, μας ζητά να εκχωρήσουμε το 0. Συνεχίζοντας λοιπόν στο πρόγραμμά μας, βλέπουμε παρακάτω την εντολή διάβασε μη του I, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το μη του 1. Εγώ αποφάσισα στο μη του 1 να δώσω την τιμή 21, ούτως ή άλλως μας ζητάει το πρόγραμμα να βάλουμε δικές μας τιμές, οπότε έβαλα μια ακέραιη από τη στιγμή που το έχουμε βάλει και στις ακέραιες τιμές. Παρακάτω έχουμε την εντολή S εκχώρησε S συν μη του I, που στην προκειμένη περίπτωση το μη του I είναι το μη του 1 που είναι το 21. Το S το έχουμε ήδη μηδενίσει από την αρχή του προγράμματος, άρα ουσιαστικά η πράξη μας είναι 0 και 21, άρα το S παίρνει την τιμή 21. Και μετά ο μετρητής μας ανεβαίνει κατά 1, οπότε πάμε κάτω από το I και προσθέτουμε 1 που ήταν η τιμή, συν 1, 2, άρα η τιμή του πλέον είναι 2. Φτάνουμε λοιπόν στη μέχρι ότου, είναι το I μεγαλύτερο του 3, όχι δεν είναι, άρα προχωράμε παρακάτω και πάμε από την αρχή στην επανάληψη. Ξεκινάμε, διάβασε το μη του I. Το I έχει εκχωρηθεί 2, άρα το μη του 2 αποφάσισα να δώσω την τιμή 73. Πάμε παρακάτω, έχουμε την εντολή S εκχώρησε S συν μη του 2. Το S από την προηγούμενη εντολή του έχει γίνει ήδη 21, οπότε τώρα θα κάνουμε 21 συν 73, το μη του 2 δηλαδή, το οποίο μας κάνει 94 και θα πάμε και θα το βάλουμε στον πίνακα των τιμών. Και παρακάτω έχουμε ένα I εκχώρησε I συν 1, άρα ο μετρητής μας θα πάρει άλλη μία τιμή παραπάνω, το οποίο θα είναι το 3. Πάμε να εκτελέσουμε την εντολή της μέχρι ότου. Το I δεν είναι μεγαλύτερο του 3, είναι ίσο του 3, άρα μπαίνουμε ξανά στην επανάληψη. Διαβάζουμε το μη του I, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το μη του 3, αποφάσισα να δώσω την τιμή 13, την οποία αναγράφω και στο πίνακα τιμών. Πάμε παρακάτω, S εκχώρησε S συν μη του I, δηλαδή το μη του 3, το οποίο θα μας γίνει από 94, θα προσθέσουμε αυτά τα 13 που είναι το μη του 3 και θα γίνει 107. Πάμε το αναγράφουμε και αυτό στον πίνακα τιμών. Και τέλος το I εκχώρησε I συν 1, άρα το I από 3 θα ανέβει άλλη μια τιμή προς τα πάνω, θα πάει 4. Θα εκτελεστεί η εντολή της μέχρι ότου και βλέπουμε ότι πλέον η εντολή είναι αληθής. Άρα βγαίνουμε από την επανάληψη, τελειώνει η επανάληψη και φτάνουμε στην πρώτη τελευταία μας εντολή, που είναι να βρούμε το μη όμικρον, και εδώ καταλαβαίνουμε ότι είναι ο μέσος όρος γιατί έχουμε 3 τιμές σε ένα πίνακα και θα τις γυρίσουμε δια το πλήθος τους, άρα 3. Άρα θα βρούμε τον μέσο όρο τους, ο οποίος είναι S δια 3, δηλαδή 107 δια 3, που μας βγαίνει 35,66, το οποίο είναι και μια πραγματική τιμή, γι' αυτό το λόγο βάλουμε και τον μέσο όρο στις πραγματικές τιμές. Και μετά έχουμε την εντολή γράψε, που ουσιαστικά το πρόγραμμά μας θα μας εμφανίσει την τιμή 35,66. Ο πίνακας τιμών ουσιαστικά αυτός ήτανε. Μέσα από κάθε εντολή βλέπαμε πόσο αλλάζει κάθε μεταβλητή και τι τιμή παίρνει, μέχρι να βρούμε το τελικό μας αποτέλεσμα. Και τέλος, το τελευταίο μας ερώτημα, η εργασία μας ζητάει να βγάλουμε με βάση το διάγραμμα μια ενδεικτική εκφώνηση που να ανταποκρίνεται στο διάγραμμα παύλα κώδικα. Λοιπόν, βλέπουμε στο διάγραμμα ροής, όπως είπα και πριν, μία επανάληψη, στην οποία έχουμε έναν πίνακα που έχει 3 διαφορετικές τιμές, υπολογίζει το άθροισμά τους, το S, και στο τέλος μετά την επανάληψη εμφανίζει το μέσο όρο τους. Άρα μία ενδεικτική εκφώνηση θα ήταν να γραφεί πρόγραμμα, το οποίο θα δέχεται έναν πίνακα μη 3, ο οποίος πίνακας μη 3 είναι οι 3 διαφορετικές τιμές που θα πάρει σε κάθε σκέλος του, ο οποίος θα εμφανίζει το μέσο όρο του. Θα μπορούσαμε να γράψουμε ο οποίος υπολογίζει το άθροισμά του και εμφανίζει το μέσο όρο του, αλλά ούτως ή άλλως από τη στιγμή που δεν χρειάζεται να γράψει το άθροισμα, για μένα δεν χρειάζεται.
Οπότε απλά να εμφανίζει τον μέσο όρο του που ούτως ή άλλως θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε το άθροισμά του. Αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.